Η Κύπρος κοντά σας σήμερα μαζί με την δράση των ISIS και το πώς η θρησκεία τους επηρεάζει τη δράση αυτή μαζί με την Ισλαμολόγο, θρησκεολόγο, δόκτωρα Αρετή Δημοσθένους. Σας ευχαριστούμε που είστε μαζί μας, κυρία Δημοσθένους. Και εγώ ευχαριστώ, χαρά μου να είμαι μαζί σας. Λοιπόν, υπάρχει ένας τρόμος ξαπλωμένος σε όλη την Ευρώπη με αφορμή αυτό που συνέβη στις 13 Νοεμβρίου στο Παρίσι, όχι δίχως λόγο. Ο λόγος είναι εμφανής, η τρομοκρατία είναι πολύ άσχημο θέμα για όλους μας, μιας και δεν είναι αναγνωρίσιμος καν ο εχθρός. Στον πόλεμο υπάρχει ένα μέτωπο, υπάρχουν στρατιώτες, υπάρχει ένας τρόπος να πολεμήσεις και ένας τρόπος να διαφύγεις. Στην τρομοκρατία δεν υπάρχει. Ναι, είναι μια μάστιγα η τρομοκρατία σήμερα. Υπάρχει βέβαια τρομοκρατία και οικονομική και θρησκευτική και άγρια τρομοκρατία, θα λέγει κανείς. Είναι σαν τη λερναία ύδρα. Είναι δύσκολο. Παλαιότερα λέγαμε ότι η παγκοσμιοποίηση είναι μια καταιγίδα και από την καταιγίδα πρέπει να προστατευθείς, δεν μπορείς να κάνεις κάτι. Τώρα λέμε για την τρομοκρατία ότι είναι μια καταιγίδα και πρέπει να προστατευτούμε, πρέπει να προστατεύσουμε τον κόσμο μας, τους αυτούς μας. Προσωπικά πιστεύω ότι η τρομοκρατία αυτή που υπάρχει σήμερα, όλων των ειδών, αλλά κυρίως με αφορμή τις τζιχαντιστικές ενέργειες, είναι προϊόν μιας μακραίωνης πορείας λαθασμένης εκπαίδευσης και διαχωρισμού των ανθρώπων από τα σχολεία. Άλλα μαθήματα κάνουν οι μουσουλμάνοι, Ισλάμ για τον εαυτό τους, άλλα μαθήματα κάνουν οι χριστιανοί, άλλα μαθήματα κάνουν οι Ιουδαίοι, άλλα μαθήματα οι μάρτυρες του Ιεχωβά. Τον Φεβρουάριο ο Πρωθυπουργός του Βελγίου είπε: νιώθουμε την ανάγκη πλέον να εφαρμόσουμε ενιαίο σύστημα εκπαίδευσης, όλα τα μαθήματα για όλους. Οι μουσουλμάνοι πρέπει να μαθαίνουν τι ξέρουν οι χριστιανοί για αυτούς. Ότι για παράδειγμα εμείς ξέρουμε ότι λέει το Κοράνι, το Ισλάμ κυριαρχεί, αλλά δεν θα κυριαρχηθεί ποτέ. Άρα είναι μια θρησκεία η οποία θέλει να εξαπλώσει το μήνυμα της σε όλο τον κόσμο. Και καλώς βέβαια, κάθε θρησκεία θέλει το μήνυμα της αρετής, της δικαιοσύνης, όπως το αντιλαμβάνεται, και της αγάπης, να εξαπλωθεί σε όλο τον κόσμο. Οι χριστιανοί βέβαια πιστεύουν ότι θα ήταν καλό να μην κάνουν προσελητισμό. Όποιος νιώθει χαρούμενα με το Θεό του, να μείνει χριστιανός, αλλά να μπορεί να γιορτάσει Χριστούγεννα ως Χριστούγεννα, όχι ως γιορτή του φωτός, όπως προσπαθούν τώρα κάποιοι να την ονομάσουν, να την μετονομάσουν την εορτή των Χριστουγέννων στην Ευρώπη και στην Αμερική, για να μην νιώθουν άσχημα τα μουσουλμανάκια. Γιατί αν πάω στη Σαουδική Αραβία, θα πρέπει να εφαρμόσω τον νόμο που υπάρχει εκεί, τον θρησκευτικό νόμο. Οι πρόσφυγες έρχονται στην Ευρώπη, οι μετανάστες. Υπάρχουν οι πλειοψηφίες και οι μειοψηφίες. Ζούμε, κυρία Μιχαηλίδου, σε μια εποχή που νιώθω ότι έχουμε χάσει το αίσθημα της δικαιοσύνης. Δεν ξέρουμε, δεν νιώθουμε ότι αυτός ο λαός που είναι πλειοψηφία σε αυτή τη χώρα, καλή ώρα στη Γερμανία, στην Αγγλία, στη Γαλλία, έδωσε κάποιες μάχες για αυτές τις αρετές, τις αξίες, για αυτή τη δημοκρατία. Δεν μπορούν να έρχονται άλλοι και να την ταράζουν γιατί σκέφτηκαν την ώρα που κάποιοι διασκεδάζουν σε ένα θέατρο να ανοίξουν πύρα εναντίον τους. Υπάρχει ένα πλάνο επ' αυτού? Δηλαδή, έχω ακούσει για αυτό το συγκεκριμένο βιβλίο, δεν ξέρω, άρθρο ήταν, που μιλούσε, εσείς το είχατε αναφέρει παλαιότερα. Για τον δημοσιογράφο, τον Φουάτ Χουσέιν. Ένα πλάνο... Ναι, ευχαριστώ. Ξέχασα να το αναφέρω, σας ευχαριστώ. Ναι. Είναι ο Ιορδανός ο δημοσιογράφος, ο οποίος το 2005 εξέδωσε ένα βιβλίο στα αραβικά, το οποίο λέγεται The Second Generation of Al-Qaeda, η δεύτερη γενιά της Al-Qaeda, και περιέγραφε από τότε τα βήματα που θα έκανε η οργάνωση αυτή και οι σύμμαχοί της για να προσβάλλουν και να προκαλέσουν λίγο τον δυτικού τύπου παγκοσμιοποιημένο κόσμο. Αυτό? Γιατί να το κάνουν? Η παγκοσμιοποίηση, όπως τη ζούμε σήμερα και είπα και προηγουμένως, είναι μια καταιγίδα, είναι μια οικονομική παγκοσμιοποίηση ουσιαστικά. Τα έθνη ενώνονται σε μεγάλους συνασπισμούς, η ενέργεια και όλες οι πηγές ενέργειας ελέγχονται από λίγους. Ο κόσμος πεινά, πολλής κόσμος. Δεν υπάρχει δίκαιο και ηθική όπως το Σαρία και το μουσουλμανικό δίκαιο. Δεν υπάρχει ενιαίο banking system, τραπεζικό σύστημα. Ένας τρόπος με τον οποίο διαφωνεί το Κοράνι. Το Κοράνι δίνει μια δικαιοσύνη κοινωνική η οποία είναι από τώρα. Και εμείς οι απλοί Ευρωπαίοι διαφωνούμε.
Αν όμως πιστέψουμε, κυρία Μιχαηλίδου, σας ευχαριστώ, ότι υπάρχει ένας εχθρός και αυτός είναι η τρομοκρατία. Βέβαια, οι τρομοκράτες μουσουλμάνοι δεν είναι οι μουσουλμάνοι. Να μην τα μπλέξουμε τα πράγματα, να είμαστε αληθινοί. Οι τρομοκράτες μουσουλμάνοι είναι μια μικρή μειοψηφία, οι οποίοι φανατίζονται, ριζοσπαστικοποιούνται και πιστεύουν ότι πρέπει να κυριαρχήσει το Ισλάμ δια πυρός και σιδήρου, αφού δεν δέχονται κάποιοι να κυριαρχήσει ειρηνικά μέσω της εκπαίδευσης. Το ότι εμείς διαφωνούμε δεν διαφωνώ μαζί σας, ασφαλώς διαφωνούμε, αλλά αν διαφωνούμε θα το δείξουμε με την καλή μας οργάνωση. Αυτή είναι η διαφορά, βεβαίως. Θα το δείξουμε με την ψυχή μας, με την εκπαίδευσή μας, με την άμυνα μας. Ωραία, πού αποσκοπεί, δηλαδή το να δρούν με τον τρόπο που δρούν. Βοηθήστε μας να κατανοήσουμε λίγο περισσότερο αυτά που πιστεύουν, ναι, ή αυτά μέσα στα οποία έχουν γαλουχηθεί τόσο δυνατά που να μην αναγνωρίζουν το δικαίωμα των ανθρώπων να επιλέγουν. Ασφαλώς. Διάβαζα σήμερα ένα άρθρο για το γάμο. Στο γάμο, για παράδειγμα, δεν μαθαίνουν οι άντρες οι μουσουλμάνοι ότι οι γυναίκες θα επιλέγουν με ποιους θα κοιμούνται και αν θα κοιμούνται μαζί τους. Είναι υποχρεωμένη η σύζυγος η μουσουλμάνα να κοιμηθεί με τον άντρα της. Βέβαια, ο μουσουλμάνος ο άντρας είναι υποχρεωμένος να την κάνει ευτυχισμένη. Μια φορά ήμουν στο Ιράν και μου λέει ένας καθηγητής στην νομική σχολή του Πανεπιστημίου του Μπεχεστή, σε κάνει χαρούμενη είναι ο άντρας σου? Κυρία Μιχαηλίδου, δεν το άκουσα αυτό από Έλληνες ή από Ευρωπαίους. Σε κάνει χαρούμενη ο άντρας σου? Του λέω, τι εννοείς? Μου λέει, να, στο Κοράν είναι γραμμένο ότι εμείς οι άντρες είμαστε υποχρεωμένοι να κάνουμε τις γυναίκες μας χαρούμενες. Λέω, το λέει και ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος, ότι ο σύζυγος, ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος που δεν ήταν παντρεμένος, το λέει αυτό. Ποιος είναι ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος? Μου λέει, του λέω, Καππαδόκης πατέρας. Εντάξει. Στο Ισλάμ υπάρχουν κάποιες γραμμές, κάποιοι νόμοι. Αυτό λέγεται Σαρία, είναι ένα δίκαιο το οποίο ασχολείται με όλη τη ζωή. Από το πώς θα κοιμηθείς, πώς θα περπατήσεις, πώς θα σκεφτείς, ποιον θα πολεμήσεις, αν θα πολεμήσεις κάποιον. Το να αφαιράς όμως ζωή κάποιου άδικα είναι έγκλημα, λέει το Κοράνι. Γιατί το κάνουν τότε? Το κάνουν διότι νιώθουν ότι η αδικία πια, η αδικία που υπάρχει στην κοινωνία έχει ξεπεράσει τα όρια της. Και αφού ελέγχουν τις Ισλαμικές πηγές ενέργειας, μα δεν υπάρχουν Ισλαμικές πηγές ενέργειας, πρέπει να σοβαρευτούμε. Υπάρχουν γεωγραφικές πηγές ενέργειας. Αν είναι στη Συρία, ή αν είναι στο Ιράν, ή αν είναι στην Αμερική, δεν είναι με την θρησκευτική ταυτότητα που ορίζουμε τις πηγές ενέργειας. Οι πηγές ενέργειας καθορίζονται με βάση τα γεωγραφικά σύνορα. Για παράδειγμα, το νερό που ρέει από την Τουρκία και πάει στην Ιορδανία, δεν δικαιούται η Τουρκία να κάνει φράγματα και να το κόβει. Δεν μπορείς να πεις ότι είναι τουρκικό Ισλαμικό νερό, έτσι δεν είναι? Η ενέργεια που υπάρχει στο υπέδαφος είναι για όλους τους κατοίκους της γης. Δεν μπορεί μια χώρα να τις εκμεταλλεύεται μονόπλευρα ή μια οικογένεια και οι άλλοι να πεινούν. Το πρόβλημα όμως, για να καταλάβουμε την τρομοκρατία και τις μορφές της και την ιδεολογία της, γιατί από ιδεολογία και φουνταμενταλισμό φτάνει σε φασισμό και πραγματική τρομοκρατία, δολοφονική τρομοκρατία, της βάρβαρης, της πρωτόγονης εποχής, πρέπει να δούμε πώς σκέφτονται και πρέπει να δούμε και τα δικά μας λάθη. Η Ευρώπη δεν βλέπει τα δικά της λάθη, συνήθως βλέπει τα λάθη των άλλων. Οι άλλοι όμως μέσα από την εκπαίδευση, μέσα από την άμυνα, μέσα από την οικογένεια. Όταν διδάσκουμε Ισλάμ, ποιος είναι ο πυρήνας του Ισλάμ? Ξέρετε ποιος είναι η οικογένεια. Όταν ρωτούμε τα παιδάκια τα χριστιανόπουλα ποιος είναι ο πυρήνας του χριστιανισμού, λέει, κάνεις η οικογένεια? Δεν λέει. Στην οικογένεια μαθαίνουν. Βλέπετε, οι γυναίκες αυτοεκρήγνυνται και πιστεύουν σε κάτι. Η Ευρώπη έχει κάνει πολλά λάθη. Ο δυτικός πολιτισμός, παρόλο που και εγώ ανήκω στον δυτικό πολιτισμό και είμαι ένας. Αυτοκριτική. Ένας οπαδός. Ναι, μια αυτοκριτική πρέπει να κάνουμε. Γιατί αν δεν κάνουμε αυτοκριτική, κινδυνεύουμε όλοι να ανατιναχθούμε στον αέρα και θα ανατιναχθούμε από τα δικά μας λάθη. Για παράδειγμα, τώρα πηγαίνουν οι πρόσφυγες. Εγώ τους λέω ένα, δεν λέω άλλο το προσφύγο και άλλο το μεταναστευτικό. Οι πρόσφυγες μετανάστες από τις χώρες τις εμπόλεμες στην Ευρώπη. Γιατί να μην πηγαίνουν στις Ισλαμικές χώρες που ταιριάζουν καλύτερα? Αυτό δεν είναι ρατσισμός. Μπορώ εγώ να πάω να ζήσω στη Σαουδική Αραβία, αφού δεν με αφήνουν να πάω, δεν μου δίνουν ούτε βίζα. Ας το απαντήσουμε λίγο αυτό. Γιατί δεν τους δέχονται οι Ισλαμικές χώρες? Καταρχάς, δεν πιστεύω ότι οι ευρωπαϊκές κυβερνήσεις δεν ξέραν ότι η Συρία θα κατέληγε μέχρι εδώ. Με ρωτήσατε γι' αυτό το βιβλίο του Ιορδανού και δυστυχώς ξέχασα να πω ότι αυτός ο Ιορδανός, ο Φουάτ Χουσέ, είπε ότι η Αλ-Κάιντα θα γινόταν από οργάνωση σε κίνημα. Ξεκίνησε από το Ιράκ, θα γινόταν κίνημα, θα πέφτανε οι δίδυμοι πυροί, θα γινόταν κάτι στην Αμερική. Μετά θα άρχιζε ο εμφύλιος πόλεμος στη Συρία, θα καταλύονταν τα κοσμικά κράτη της Βορείου Αφρικής, για παράδειγμα του Γκαντάφη,
του Μουμπάρακ. Ήταν κοσμικοί ηγέτες αυτοί, δεν είχαν ισλαμικό ιερό σύστημα διακυβέρνησης. Και την Τουρκία δεν λέει τίποτα. Η Τουρκία είναι κοσμικό κράτος, τώρα γίνεται ισλαμικό, γι' αυτό δεν το λέει από τότε, δεν το έλεγε τότε. Μετά θα άρχιζε ο εμφύλιος πόλεμος στη Συρία, μετά θα παίρναν διαταγή οι τζιχατιστές να χτυπήσουν ευρωπαϊκούς και διεθνείς άλλους στόχους και μετά από το 2016 θα άρχισε ο πόλεμος εναντίον των απίστων και του χαλιφάτου εναντίον του δυτικού πρότυπου παγκοσμιοποίησης. Πότε γράφτηκε αυτό? Το 2005. Δηλαδή 10 χρόνια πριν. Και τα λέει έτσι και μπορούν οι τηλεθεατές να το βρουν το βιβλίο. Αυτό. Απίστευτο, ναι. Γι' αυτό λέω υπάρχει ανέχεια ευρωπαϊκών πολιτικών, φτώχεια της ευρωπαϊκής πολιτικής. Οι Ευρωπαίοι, που ασφαλώς οι πολιτικοί αρχηγοί ξέρουν αυτά τα βιβλία, αυτά είναι πολιτικά θέματα, τα μελετούν, έχουν συμβούλους. Δεν έκαναν κάτι για να το εμποδίσουν, τον αντίον θα λέγε κανείς ότι συνηγόρησαν στο να δυναμώσουν με τους τρόπους. Ευχαριστώ. Και πριν μερικούς μήνες, αφού οι πρόσφυγες ήταν 2 χρόνια σε καταβλισμούς στο Λίβανο και στην Τουρκία, γιατί δεν είπαν στην Τουρκία ελάτε να τους διοχετεύσουμε στο Ιράν και να πάρει τη χρηματοδότηση στο Ιράν το 1 δισεκατομμύριο. Κοιτάξτε, το Ισλάμ θέλει ενότητα. Η ενότητα θα πει ότι όλοι όσοι είναι σε μια χώρα πρέπει να υποτάσσονται για το καλό της κοινωνίας, της Ούμμα. Οι μουσουλμανικές χώρες δεν θέλαν πρόσφυγες διαφορετικών ομάδων Ισλαμικών. Άλλοι να είναι Αλεβίτες, άλλοι να είναι Σιήτες, άλλοι να είναι Σουνίτες, άλλοι το ένα, άλλοι το άλλο. Από την άλλη, οι ευρωπαϊκές κυβερνήσεις δεν θέλαν να τους δώσουν ανταλλάγματα για να δεχτούν αυτούς τους πρόσφυγες. Έχει 2 όψεις το θέμα. Δεν κάναν τίποτα. Τώρα οι πρόσφυγες πάνε στην Ευρώπη, αλλά αυτοί οι πρόσφυγες δεν θέλουν μόνο λεφτά, δεν θέλουν μόνο γάλα, θέλουν τροφή πνευματική. Θέλουν ανθρώπους που να τους κατανοήσουν, που να τους εντάξουν. Και δικαιώματα βεβαίως μέσα στα πλαίσια αυτής. Ασφαλώς, έχουν ανθρώπινα δικαιώματα. Το ανθρώπινο δικαίωμα της εκπαίδευσης, αλλά για ενσωμάτωση. Γιατί αν δεν είναι ενσωματωμένοι, θα τους επιτεθούν και οι Ευρωπαίοι, θα επιτεθούν και αυτοί στους Ευρωπαίους. Βέβαια, αυτή τη στιγμή βλέπουμε αυτοί να επιτίθενται στους Ευρωπαίους και δεν είναι μετανάστες. Ένας μόνο ήταν. Μερικοί που δεν ξέρουμε καν αν ανήκουν στους πρόσφυγες. Γνωρίζουμε όμως ότι έχουν εκπαιδευτεί. Είναι αυτοί τουλάχιστον που έχουν συλληφθεί ή για τους οποίους έγινε λόγος στο Παρίσι, είναι άτομα που έχουν την παιδεία της χώρας που τους φιλοξένησε. Πώς γίνεται αυτοί οι γαλλοεκπαιδευμένοι άνθρωποι που φιλοξενήθηκαν σε μια χώρα δημοκρατική, που έτυχαν αυτής της κουλτούρας που δεν μπορεί κανείς να περάσει του διαφωτισμού, δίχως να τον εμβολιάσει η δυναμική της. Πώς παρέμειναν τόσο συγκεντρωμένοι σε αυτόν τον φονταμενταλισμό από τον οποίο τα παράγωγα είναι η δολοφονία? Είναι αυτό που μιλούσα και χτες με μια φίλη μου. Μου λέει αν βαφτιστεί, είναι παντρεμένη με μουσουλμάνο, αν βαφτιστεί ο άντρας, μου λέει χριστιανός, είναι μουσουλμάνος, είναι χριστιανός. Η απάντηση είναι ότι και να βαφτιστεί χριστιανός είναι μουσουλμάνος. Γιατί για το Ισλάμ και να αποσκεφτήσεις από το Ισλάμ παραμένεις μουσουλμάνος. Στο τέλος θα σε φωτίσει ο Αλλάχ και θα παραμείνεις μουσουλμάνος. Δηλαδή, έστω και να βαφτιστεί χριστιανός. Αυτοί παρέμειναν μουσουλμάνοι, αλλά ήταν Γάλλοι υπήκοοι. Ναι, αλλά όμως επειδή το Ισλάμ θεωρείται ανώτερη θρησκεία από τον χριστιανισμό για τους μουσουλμάνους και κάθε θρησκεία, κυρία Μιχαηλίδου, θεωρεί ότι πρέπει να προστατεύσει τους ανθρώπους της, να μην αλλαξοπιστήσουν. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι στο Παρίσι νιώθαν ότι ναι μεν είναι στη Γαλλία, είναι Γάλλοι, αλλά διαχώριζαν, μιλούμε για τους τρομοκράτες τώρα, όχι για όλους τους μουσουλμάνους, διαχωρίζουν την ταυτότητα τους στην πολιτική από την θρησκευτική. Ενώ εμείς λέμε μια είναι η ταυτότητα μας, Ελληνοορθόδοξη. Όχι, οι ταυτότητες είναι πολλές. Εγώ, για παράδειγμα, είμαι Ορθόδοξη, Χριστιανή, Ελληνίδα, Μεσογειακή, Κύπρια. Κατάγομαι από το Κελάκι, είμαι Λεμεσανή. Καλή ώρα κι εσείς Λεμεσανή. Είμαι παντρεμένη, έχω ένα παιδί. Αυτές όλες είναι ταυτότητες. Δεν έχουμε μόνο μία ταυτότητα. Μπορώ να έχω μία ταυτότητα προτίμησης και να λέω ότι η ελληνοορθόδοξη μου ταυτότητα είναι η κατά προτίμηση καλύτερη μου ταυτότητα. Μισούσαν αυτό που τους έθρεψε. Οι μουσουλμάνοι, ευχαριστώ, θα έρθω σε αυτό τώρα, είναι Γάλλοι, αλλά ως Γάλλοι... Μιλούμε για τους τρομοκράτες πάντα. Ναι, οι τρομοκράτες έχουν
γαλλική υπηκότητα, γαλλική πολιτική ταυτότητα, αλλά η θρησκευτική τους ταυτότητα είναι ισλαμική και τζιχατιστική. Γιατί για τον τζιχατισμό η λέξη τζαχατά, θα πει ομολογώ την θρησκεία μου μπροστά σε ένα σουλτάνο. Τον 6ο με 7ο αιώνα, όταν δημιουργήθηκε το Ισλάμ, η φυλή των Κουραϊσιτών, η Ιουδαϊκή, στη Μέκκα, επετέθηκε στον Μωάμεθ και τους συντρόφους του. Και τότε ο Μωάμεθ αναγκάστηκε να πάει από τη Μέκκα στη Μεδίνα και έγινε η λεγόμενη Αιγύρα. Έφυγαν. Επειδή τους επετέθηκαν οι Ιουδαίοι. Αυτοί, όταν φύγαν από εκεί, οι Εβραίοι τους ξαναεπετέθηκαν και στη Μεδίνα. Οπότε είπαν ότι τον τζιχάτ, που θα πει ομολογία, τώρα θα γίνει πόλεμος για να μπορέσουμε να επιβιώσουμε. Άρα τζιχάτ έγινε ιερός πόλεμος. Ο ιερός πόλεμος βέβαια είναι θέμα εκπαίδευσης πάλι. Γι' αυτό στέκομαι στην εκπαίδευση. Εάν αυτοί οι τρομοκράτες στη Γαλλία και σε οποιοδήποτε χώρο, οι Κινέζοι μάρτυρες του Αλλάχ στην Κίνα, αν αυτοί οι άνθρωποι πιστεύουν ότι το Ισλάμ είναι ανώτερο και έχουν υποχρέωση δια της βίας να αλλάξουν τον κόσμο και να φέρουν την κοινωνική δικαιοσύνη όπως τη λέει το Κοράνι, τότε παίρνουν τα όπλα. Θέλουν. Έχουμε δει καταστροφές φοβερών ιστορικών προδιαγραφών. Ναι, δηλαδή έχουμε δει σημεία του πολιτισμού να καταστρέφονται. Έχουμε δει να σέρνονται άνθρωποι απάνω σε αυτοκίνητα. Έχουμε δει τους αποκεφαλισμούς, εντάξει, αυτό είναι πασίγνωστο. Έχουμε δει ανθρώπους να αυτοκτονούν για να σκοτώσουν τη χαρά, να σκοτώσουν τους αθώους ανθρώπους. Τι θέλουν, με αυτή την πράξη τι θέλουν. Οι τρομοκράτες όταν σκοτώνουν δεν μιλάμε για χαρά, αφού μιλάμε για τρόμο. Ο τρόμος είναι αντίθετος της χαράς. Δεν ενδιαφέρονται για τη χαρά, ενδιαφέρονται να πείσουν τους άλλους και τους μεταγενέστερους να ακολουθήσουν τη δικιά τους κοσμοθεωρία. Μας έχουν πει, έχουν προτείνει, ελάτε ακολουθήστε τη δική μας κοσμοθεωρία. Ασφαλώς, αφού όλοι αυτοί οι 5.000 Ευρωπαίοι που ήδη πολεμούν στη Συρία έχουν ριζοσπαστικοποιηθεί και έχουν εκπαιδευτεί. Τους Σύρους γιατί τους σκοτώνουν επίσης, που είναι και τους μουσουλμάνους, τους Αλεβίτες, αυτούς που δεν είναι τόσο αυστηροί. Όποιος δεν είναι μαζί μας είναι εναντίον μας. Εφαρμόζουν αυτή την τακτική. Όποιος δεν είναι μαζί μας είναι εναντίον μας. Αυτό όμως δεν είναι σωστό. Μπορεί κάποιος να μην είναι φίλος μου, εδώ τώρα έξω από το στούντιο, αλλά να μην είναι εχθρός μου. Δεν σημαίνει ότι όποιος δεν είναι μαζί μας είναι εναντίον μας. Η ομοειδεάτισμο. Ακριβώς. Κάθε τρομοκρατική οργάνωση όμως πιστεύει ότι αυτοί που δεν είναι μαζί τους μπορεί να γίνουν εναντίον τους. Ας σας ρωτήσω κάτι άλλο. Ας πούμε ότι ξαφνικά είχαμε κάποια ομάδα από τη δική μας πίστη, την Ορθόδοξη, να προχωρούν μέσα στην Ανατολή και να κάνουν αυτά που κάνουν οι τζιχατιστές. Δεν θα παίρναμε μια θέση ως κράτη, δεν θα παίρναμε μια θέση ως κυβερνήσεις. Θα σωπαίναμε και θα αφήναμε μια χώρα, ας πούμε, ορθόδοξη, όπως ως επιτοπλίστων αντίστοιχη είναι μουσουλμανική Συρία, με τις μειονότητες της βεβαίως, αλλά θα αφήναμε μια χώρα, ας πούμε, ορθόδοξη, όπως είναι η Ελλάδα, να αλωθεί από δυνάμεις δίχως να κάνουμε κάτι. Μιλούμε για τα αραβικά κράτη που δεν πήραν θέση, δεν έκαναν κάτι. Και αυτό είναι ένα ερώτημα. Εσείς γνωρίζετε τον τρόπο που λειτουργούν. Κοιτάξτε, δεν είναι ότι δεν κάνουν κάτι. Οι μουσουλμάνοι πιστεύουν ότι όχι οι τζιχατιστές, όχι οι τρομοκράτες, οι μουσουλμάνοι. Οι επίσημοι πια πιστεύουν ότι έχουν καλύτερο σύστημα οργάνωσης. Έχουν το άτοκο τραπεζικό, έχουν την Ούμμα, έχουν αλληλεγγύη μεταξύ τους. Εμάς τους χριστιανούς μας θεωρούν κάτι διαφορετικό. Λίγο διαφορετικό, να μην πω πλανεμένο. Όταν σκοτώνονταν όμως οι χριστιανοί στη Συρία, πόσα χριστιανικά κράτη μίλησαν? Ο Πάπας μίλησε. Και η Ελλάδα. Μίλησε και λίγο η Αγγλία. Δεν τους αφορά αυτό που γίνεται στη Συρία? Τους αφορά, αλλά οι άνθρωποι δυστυχώς είμαστε άγριοι. Τώρα φανερώθηκε η αγριότητά μας. Ναι, μ' άρεσε αυτός ο όρος φιλόλικοι. Είμαστε φίλοι των λύκων. Ζούμε ακόμα στην πρωτόγονη και πριν ακόμα στη βάρβαρη εποχή. Δεν υποστηρίζουμε το δίκαιο. Όλοι αυτοί οι πρόσφυγες που πάνε στην Ευρώπη με ένα τέτσι των ευρωπαϊκών κρατών και του Ευρωκοινοβουλίου θα διοχετεύονταν στις μουσουλμανικές χώρες. Με ανταλλάγματα βέβαια, δεν το κάναν. Τώρα παίρνουν όλους αυτούς εκεί τους ανθρώπους και θα πληρώνουν τις μυστικές υπηρεσίες να τους παρακολουθούν και. Οι άνθρωποι τείνουν να κάνουν λάθη. Το να διορθώσεις το λάθος χρειάζεται 5
ενέργεια παρά να μην το κάνεις. Ναι. Υπάρχουν πολλά προβλήματα. Για παράδειγμα, υπάρχει το Islamic Conference, το Ισλαμικό Συμβούλιο των Ισλαμικών Δογμάτων. Αυτός είναι ένας μεγάλος οργανισμός. Γενικός γραμματέας είναι αυτός που ήταν ανθυποψήφιος του Έρντογαν στις προηγούμενες εκλογές, ο Εκμελετίν, ο καθηγητής. Αυτό το συμβούλιο είναι πολύ σπουδαίο. Αυτό το συμβούλιο θα μπορούσε αυτούς τους πρόσφυγες με κάποια ανταλλάγματα να τους πάρει στις Ισλαμικές χώρες. Το πρόβλημα είναι ότι και στις Ισλαμικές χώρες δεν είναι ενωμένοι. Και γι' αυτό λέω, και όχι μόνο εγώ εδώ, έχει γίνει και διεθνές συνέδριο για αυτό το θέμα, για ανέχεια των πολιτικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Οι μουσουλμάνοι δεν είναι ενωμένοι. Και είναι και αυτοί ευάλωτοι ως κράτη, ως Ισλαμικά κράτη. Όχι μόνο η Ευρώπη είναι ευάλωτη δηλαδή. Εάν η Ευρώπη είχε καλύτερη πολιτική, θα βοηθούσε και θα συνέβαλε έτσι ώστε η κατάσταση που επικρατεί στον Ισλαμικό κόσμο να είναι καλύτερη. Ακούστηκε προήμερον ότι αυτοί οι τζιχαντιστές μιλούν μεταξύ τους, ανταλλάσσουν μηνύματα μέσω PlayStation. Ναι, το ακούσατε αυτό? Ασφαλώς, αφού έχει δημοσιοποιηθεί, έτσι συντόνισαν και τις τρομοκρατικές στο Παρίσι. Δηλαδή αυτή τη στιγμή μπορεί κανείς να πει ότι μπορεί να είναι κάποιοι κοιμισμένοι μέλη της οργάνωσής τους, θα το πω οργάνωση, δεν ξέρω πώς αλλιώς να το πω. Το θέλουν να το λέμε κίνημα, από οργάνωση έγινε κίνημα. Και ξαφνικά να έχουν αφυπνιστεί μέσω ενός μηνύματος και να αρχίζουν να δρουν, να περιμένουμε και άλλη δράση. Κοιτάξτε, είχαν σκοτώσει τον Τζον, αυτόν τον τρομοκράτη. Για τους τζιχαντιστές θεωρείται άγιος, αυτός που τον βλέπαμε να σκοτώνει εν ψυχρό, να αποκεφαλίζει εκεί στην έρημο. Ο Βρετανός. Ναι. Και την ίδια μέρα, εκείνη την Παρασκευή του Νοεμβρίου, είχαν σκοτώσει και τον αρχηγό της Αλ-Κάιντα στη Λιβύη. Και μετά από 5 ώρες έγιναν οι τρομοκρατικές πράξεις στο Παρίσι. Ήταν ήδη συντονισμένες, απλά στείλαν με κάποιους κωδικούς μέσω αυτού του Game Station και κάναν ό,τι κάναν. Αυτό είναι το πρόβλημα. Αυτό είναι παγκοσμιοποιημένος τρόπος επικοινωνίας. Η δικιά μας τεχνολογία, η οποία είναι και δικιά τους, τους δίνει πρόσβαση στην επικοινωνία. Όλα είναι σε επίπεδο επικοινωνίας. Αφού έχουν μια επικοινωνία κακή και αφού έχουν και εξοπλισμό και αφού έχουν και ιδεολογία και εκπαίδευση, γιατί να μην το κάνουν. Εμείς τώρα ως Ευρώπη, ως Δύση, ως δυτικός πολιτισμός, ως διαφώτιση, τι κάνουμε? Ο Μακρυγιάννης λέει τους πολεμάς με την ψυχή, τους πολεμάς με την εκπαίδευση. Εγώ επιμένω, κυρία Δημοσθένους, να το λέμε ιδεολογία αυτό που έχουν. Δηλαδή, ακαδημαϊκά λέγεται μια ιδεολογία η οποία καθοδόν έγινε τρομοκρατία. Η κάθε τρομοκρατία έχει την ιδεολογία της. Για παράδειγμα, ο ναζισμός ήταν μια ιδεολογία η οποία έφτασε εκεί που έφτασε. Ο κακός κομμουνισμός. Άρα δεν παρέμεινε ιδεολογία. Ναι, όταν κάνεις μια τρομοκρατική πράξη, δεν το κάνεις με την ιδέα, είναι και πράξη. Αλλά το κάθε τι ξεκινά, λέμε, πράξεις θεωρίας επίβαση. Δηλαδή, στα είναι ιδεολογία ότι θέλω μια άρια φυλή και πρέπει να σκοτώσω εσάς που είστε με ένα χέρι και εμένα που δεν ξέρω κι εγώ έχω πρόβλημα καρδιάς για να έχω άρια φυλή. Είναι ιδεολογία αυτό το πράγμα? Αυτό είναι παράνοια, η οποία όμως βασίζεται στο παν μη Έλλην βάρβαρος εστί. Κάθε ένας που δεν είναι Έλληνας και που δεν μετέχει της ελληνικής εκπαίδευσης είναι βάρβαρος, λέγανε οι αρχαίοι πρόγονοι. Εννοούσαν βέβαια ότι είναι απολύτιστος. Το βάρβαρος είναι απολύτιστος. Είπαν και το αντίθετο βεβαίως, ότι οποιοδήποτε μετέχει της ελληνικής παιδείας είναι Έλληνας. Ναι. Ευχαριστώ. Αυτό επιβεβαιώνει το προηγούμενο. Ναι, αν τώρα οι τζιχαντιστές όμως πούν ότι ο κάθε ένας ο οποίος δεν συμβαίνει στην κοινωνική δικαιοσύνη όπως τη θέλουμε εμείς, για παράδειγμα, αν πούν ότι, μα ξέρεις, μου έλεγε ένας μουσουλμάνος, μα ήταν ένα κονσέρτο, λέει, rock and roll. Γιατί είπα εγώ, έχω πολλούς φίλους μουσουλμάνους, γιατί είπα εκείνο το βράδυ της Παρασκευής στο Παρίσι, υπήρχαν τόσα κονσέρτα, τόσες όπερες, τόσα θέατρα, γιατί πήγατε σε αυτή την death metal music και δεν πήγαν αλλού? Όχι πήγαν αυτοί. Να μου εξηγήσει πώς το καταλαβαίνουν από μια Ισλαμική. Μου λέει, με αυτή η μουσική δεν συμβάλλει στην πνευματική ανάπτυξη του ανθρώπου. Εγώ η καημένη που δεν ξέρω τι μουσική είναι αυτή, εντάξει, παρακολούθησα 1-2 φορές από την τηλεόραση, αλλά λέω καλά και πού συμβάλλει. Μου λέει όχι, δεν είναι, είναι κάτι διαφορετικό αυτή η μουσική. Γι' αυτό πήγαν εκεί. Λέω, μα δεν ήταν μόνο εκεί, πήγαν και σε εστιατόρια. Η κατανόηση του τι είναι ωφέλιμο, τι είναι δίκαιο, τι είναι καλό. Άρα σου κόβουν το κεφάλι, άμα δεν είσαι της δικής τους αρχής, αυτό δεν μπορεί να είναι ιδεολογία.
Είναι πάνω σε αυτό που... Ναι, είναι τρομοκρατία η οποία όμως έχει ιδεολογία. Δεν είσαι της δικιάς τους. Η δικιά τους είναι καλύτερη. Η δικιά τους βοηθά στην κοινωνική οργάνωση. Για παράδειγμα, θυμάμαι, μου είπε ένας μουσουλμάνος στην Κίνα, μα πώς γίνεται πριν 3 χρόνια, πώς γίνεται μια μικρή Κύπρος να έχει τόσο μεγάλη διαφθορά. Λέω εγώ, δεν έχει πολύ διαφθορά. Τότε δεν είχαν εκδηλωθεί τα οικονομικά σκάνδαλα, δεν είχαν βγει στη φορά, δεν έχει. Μου λέει, όχι, έχει και θα την δεις. Γιατί αυτό το πράγμα, βλέπετε, είναι η διαφορετική κατανόηση των πραγμάτων. Ενώ λέει το δικό μας σύστημα, αυτό το σύστημα που θέλουμε να εφαρμόσουμε εμείς, είναι καλύτερο. Η τρομοκρατία όμως, για να πούμε και του φτωχού το δίκαιο, αυτοί που την κάνουν καταστρέφουν την ανθρωπότητα. Το να καταστρέψεις την ανθρωπότητα είναι ένας λόγος. Είναι μια πράξη. Αυτό όμως στιγματίζει και τη δική σου κοινότητα, την Ισλαμική. Πόσοι μουσουλμάνοι νιώθουν άσχημα αυτές τις μέρες. Πολύ σωστό. Αυτό το πράγμα πρέπει να σταματήσει. Για να σταματήσει δεν χρειάζεται μόνο αστυνόμευση, στρατός, μυστικές υπηρεσίες. Χρειάζονται και μόρφωση, εκπαίδευση όλων των μουσουλμάνων, όλων των χριστιανών. Δεν μπορεί σε ένα σχολείο της Λευκωσίας κάθε φορά που γίνεται μία βομβιστική πράξη εκ μέρους των τζιχαντιστών να λένε σε έναν μουσουλμάνο μαθητή της πρώτης λυκείου, άρα είναι τζιχαντιστή, τα κατάφερες πάλι. Αυτό είναι λάθος, γιατί το παιδί, χωρίς να είναι τζιχαντιστής, θα το κάνουν να αντιδράσει και να γίνει τζιχαντιστής. Η ειρηνική συνύπαρξη των ανθρώπων προϋποθέτει κατανόηση, προϋποθέτει φιλία και σεβασμό και αγάπη. Να πάμε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε αμέσως πίσω. Την κυρία Δημοσθένους, οι υπόλοιπες μουσουλμανικές, οι μουσουλμανικές χώρες δεν προσβάλλονται με τη δράση αυτήν των τζιχατιστών που έχουν παρερμηνεύσει σε αυτόν τον τόνο και με αυτόν τον τρόπο μια θρησκεία που είναι σεβαστή. Ασφαλώς, κάποια... είναι κοσμοθρησκεία, είναι παγκόσμια θρησκεία. Δεν προσβάλλονται, δηλαδή... Αν με ρωτήσει κανείς ή αν ρωτήσουμε τους τηλεθεατές μας σχετικά με την Ιερά Εξέταση, ναι, ευχαριστώ που το λέτε. Είναι μια ντροπή στην ιστορία της Ορθόδοξης. Δεν ήταν η Ορθόδοξη Εκκλησία, αλλά η Ρωμακαθολική. Στο χριστιανισμό. Παρ' όλα αυτά και άλλα εγκλήματα που έγιναν στο παρελθόν είναι ντροπή, δηλαδή το φέρουμε ως ντροπή. Αυτοί δεν ντρέπονται για την δράση κάποιας ομάδας που ακυρώνει την δική τους υπόσταση. Κοιτάξτε, όταν το Ισλάμ δημιουργήθηκε δεν υπήρχε νόμος στην Αραβία. Η γυναίκα ήταν ρες, ήταν ένα πράγμα. Δεν καταπιέζονταν μόνο οι γυναίκες, καταπιέζονταν και οι άντρες. Ήταν σαν ζώα. Υπήρχε ο νόμος της ερήμου. Το homo hominis lupus. Ο άνθρωπος λύκος για τον συνάνθρωπό του. Το Ισλάμ έφερε ένα νόμο, δημιούργησε το Σαρία. Οι μουσουλμάνοι είναι περήφανοι γι' αυτό το Σαρία. Αυτό είναι η ερώτηση. Επειδή λοιπόν είναι περήφανοι γι' αυτό το Σαρία και καλά κάνουν να είναι περήφανοι διότι είναι ένας νόμος ο οποίος δημιουργεί σταθερότητα. Τώρα αν στο όνομα αυτής της σταθερότητας θυσιάζονται πολλοί και εφαρμόζεται ο σκοπός αγιάζει τα μέσα, αν τους το πούμε αυτοί θα μας πούν οι σταυροφορίες τι ήταν. Θα μας πούν... Ας αντιτάξω. Εγώ δεν μιλάω για τους τζιχατιστές, μιλάω για τους υγιείς. Ναι. Απλά θέλω να πω με αυτά που λέω, κυρία Μιχαλίδου, ότι, και σας ευχαριστώ που με ρωτάτε γιατί με βοηθάτε, το κάθε σύστημα, είτε είναι θρησκευτικό, είτε είναι πολιτικό, είναι κοινωνικό, το Ισλάμ είναι κοινωνικό-πολιτικό θρησκευτικό σύστημα, τα έχει όλα μαζί. Έχει και πολλά λάθη, αλλά το ίδιο το σύστημα δεν τρώει τον εαυτό του. Βέβαια, συνηθίζουμε να λέμε ότι κάθε αυτοκρατορία καταραίει μόνη της με τα λάθη της. Η θρησκεία όμως δεν είναι το ίδιο. Το θρησκευτικό σύστημα είναι διαφορετικό. Η αυτοκρατορία των τραπεζών θα καταρρεύσει μόνη της, γιατί είναι εκμετάλλευση του ανθρώπου. Λέμε, δεν ξέρω, ίσως. Το θρησκευτικό, κοινωνικό, πολιτικό σύστημα δεν είναι εύκολο να καταρρεύσει, διότι εκεί υπάρχει ο απολογισμός. Είναι για το καλό, για το εσχατολογικό καλό. Μου λέγει ένας Ισραηλίτης καθηγητής, μη λες, μου λέει, ότι φταίει το Ισλάμ. Του λέω, μα δεν είπα καμιά φορά. Φταίνε και οι δικοί μας. Λέω, μα ποιοι δικοί σας? Μου λέει, αυτοί οι μαυροφορεμένοι που περιμένουν τον Μεσσία. Και γιατί, λέω? Γιατί, λέει, αυτοί λένε, έχουν πολλές προφητείες, οι οποίες predictions, οι οποίες λένε ότι πολύ σύντομα θα έρθει ο οικονομικός αυτός μεγάλος αρχηγός, ο Μεσσίας. Και επειδή στο Ισλάμ, στο Κοράνι, μέχρι το τέλος,
όλοι πρέπει να είναι πιστοί μουσουλμάνοι. Οι μουσουλμάνοι που ακούνε ότι οι Εβραίοι ετοιμάζονται να έχουν τον δικό τους αρχηγό, βιάζονται να προσελητήσουν όλο τον κόσμο. Άρα φταίμε και εμείς οι Ιουδαίοι. Κοιτάξτε τη διαφορετική αντιμετώπιση του πράγματος. Βέβαια, ας μην ξεχνάμε ότι το ότι λένε η θρησκεία μπορεί να γίνει όπιον του λαού, αυτό είναι ότι μπορεί να γίνει τρομοκρατία. Βέβαια και αυτοί που κυνήγησαν τη θρησκεία ως όπιον του λαού, τότε ο σκληροπυρηνικός κομμουνισμός, και αυτή ήταν ένα όπιο, αφού σκότωναν τους άλλους, όσο περισσότερους ιερείς σκότωνες, τόσο το καλύτερο ήταν. Η ερώτηση είναι εάν τους προσβάλλει. Τους προσβάλλουν. Αλλά δεν το λένε, διότι όταν μπεις, βέβαια στο Παρίσι είπαν, η Ισλαμική αδερφότητα του Παρισιού είπε ότι δεν είμαστε όλοι το ίδιο και λυπούμεθα για αυτό που έγινε κλπ. Αλλά πάντα στις άλλες θρησκείες και στους άλλους πολιτισμούς είναι ακριβώς το αντίθετο από ό,τι γίνεται στην Ελλάδα και στην Κύπρο. Σε εμάς, και μια και αυτή η εκπομπή πάει στους απόδημους, οι απόδημοι το ξέρουν αυτό που θα πω τώρα. Εμείς ό,τι κάνουμε το κάνουμε δυνατά. Πρέπει να ακουστεί. Διαφωνώ με το σύζυγό μου, πρέπει να μας ακούσει η γειτονιά. Διαφωνώ με το παιδί μου, να μας ακούσει. Διαφωνώ μαζί σας, να μας ακούσει όλο το ΡΙΚ, να πάει δορυφορικά, για παράδειγμα. Σε αυτούς τους πολιτισμούς, τους άλλους, είναι η διαφωνία να σιωπήσει, να μην δημοσιοποιηθεί, να μην βγει αλλού, γιατί προσβάλλομαστε. Εξηγάτε τώρα και το πώς αντιδρούν γιατί προσβαλλόμαστε. Άλλα μουσουλμανικά κράτη. Ασφαλώς, δεν πρέπει να προσβάλλουν τον εαυτό τους. Τώρα, πάμε πίσω σε αυτό που θέλουν οι τρομοκράτες. Με αυτές τις επιθέσεις και αυτόν τον άνανδρο τρόπο, πέρα για πέρα, των επιθέσεών τους. Ο θόρυβος γύρω από ό,τι γίνεται. Και άλλες αιστείες τρομοκρατίας. Καλά, και εγώ δεν έχω καταλάβει τι θέλουν. Γιατί χτυπούν τη Δύση επειδή βομβαρδίζει τη Συρία, βομβαρδίζει τις περιοχές που ελέγχονται από το Ισλαμικό κράτος. Χτυπούν όμως αεροπλάνα, γιατί οι χώρες τους βομβαρδίζουν. Δεν χτυπούν τράπεζες που ελέγχουν τα λεφτά. Τώρα θα μου πείτε, λέω, να πάνε να χτυπήσουν. Όχι, αλλά χτυπούν άμαχους. Ναι. Αυτό είναι. Χωλαίνει πολύ. Ναι, δεν χτυπούν συμφέροντα. Ενώ λένε ότι το κάνουν για συμφέροντα. Ναι, δεν χτυπούν στόχους που να έχουν μια ουσία, εντός εισαγωγικών πάντα. Γιατί τίποτα δεν δικαιολογείται να χτυπήσουν. Προσπαθούν να χτυπήσουν τον μοχλό, ο οποίος ψηφίζει τους ηγέτες. Και ο μοχλός είναι η κοινωνία των πολιτών. Είναι τα παιδιά. Αυτό είναι εδώ είναι που χωλαίνει το πράγμα. Είναι άνανδρος πόλεμος. Είναι βέβαια και ένας υβριδικός πόλεμος. Δεν είναι συμβατικός πόλεμος. Χρησιμοποιεί την τεχνολογία. Οι άνθρωποι έχουν φοβηθεί, έχουν τρομοκρατηθεί. Κυκλοφόρησαν βέβαια στα μέσα μαζικής δικτύωσης και οι ιστοσελίδες, επετράπηκε να κυκλοφορήσουν και οι ιστοσελίδες οι οποίες μιλούν ότι και οι δυτικές κυβερνήσεις θέλαν αυτές τις, όχι θέλαν, θα εκμεταλλεύτηκαν αυτές τις βομβιστικές πράξεις για να πάνε να χτυπήσουν περισσότερο το Ισλαμικό κράτος. Αυτό δεν το πιστεύω εγώ προσωπικά, γιατί ο πόλεμος, η βία φέρνει την αντιβία και η αντιβία φέρνει ξανά τη βία και είναι σαν το μύδο, τι να σας πω, σαν αυτούς τους αρχαίους μύθους, να μπαίνεις μέσα σε ένα παλάτι και να κρατάς το σχοινί για να μην χαθείς. Είναι λαβύρινθος. Η εκτίμησή σας τι έπεται γενέστε? Θα έπρεπε να σταματήσει άμεσα ο πόλεμος στη Συρία. Όχι τι θα έπρεπε να γίνει. Ποια είναι η εκτίμησή σας ότι πάει να γίνει? Εγώ ξέρω μόνο τι θα έλεγα ως άνθρωπος που εργάζεται για την ειρηνική συνύπαρξη. Καλά, αυτό είναι... Ναι, δεν μπορώ να έχω σωστή εκτίμηση, γιατί θα έπρεπε να ήμουν στρατιωτικός, θα έπρεπε να ήμουν των μυστικών υπηρεσιών και θα έπρεπε να τους ξέρω. Οριακά όμως, επειδή ασχολείστε και διαβάζετε... Και διδάσκω τέτοια θέματα. Όμως, αν θέλουν να σταματήσουν τους πολέμους και να κάνουν ειρήνη, μπορούν να το κάνουν μέσα σε ένα λεπτό. Το θέλουν. Δεν το θέλουν. Αυτό είναι φανερό. Υπήρχε τρόπος να δημιουργηθεί κουρδικό κράτος χωρίς αυτή την μεγάλη σύραξη που έγινε. Υπήρχε τρόπος να αλλάξει το status quo χωρίς πολέμους. Μπορείς τους ανθρώπους να τους εξαγοράσεις, μπορείς τους ανθρώπους να τους ρίξεις πληροφορίες
τελείως ανατρεπτικές και ξαφνικές που να δεχτούν πολιτικές αποφάσεις. Θυμάμαι μια φορά ένας πολιτικός από τα κατεχόμενα που είχε έρθει εδώ σε ένα συνέδριο της UNESCO, μου λέει οι άνθρωποι το μυαλό τους είναι σαν τον μπαλόνι, έρχεται ο αέρας, διώχνει τον μπαλόνι εκεί που θέλει. Δεν είναι απίθανο και απραγματοποιητό αν θέλει κανείς να δημιουργήσει ειρήνη. Αλλά δυστυχώς, κυρία Μιχαηλίδου, ο πόλεμος πολύ ακριβά. Οι βιομηχανίες των όπλων, πόσα όπλα χρησιμοποιήθηκαν για πρώτη φορά στη Συρία. Δεν θέλουν να σταματήσουν. Ναι, φαίνεται ότι κάποιοι δεν θέλουν να σταματήσουν αυτόν τον πόλεμο. Ο κόσμος όμως, νομίζω τώρα που άρχισε πιο πολύ, ένας πιο άγριος πόλεμος, θα ξεσηκωθεί και θα πει ότι επιτέλους θέλουμε ειρήνη, κάντε την. Και τι θα απογίνουν οι τζιχαντιστές? Θα τετρατομηθεί η Συρία? Μερικοί διεθνολόγοι αυτό εικάζουν. Σας ευχαριστώ. Ξέρετε, το Διέρη Βασίλευε ήταν από την εποχή των Ρωμαίων. Όταν οι Ρωμαίοι κατάκτησαν την τότε Ελλάδα και τις περιοχές όπου ήταν η ελληνιστική παιδεία την ελληνιστική περίοδο, κάναν το Διέρη Βασίλευε. Κομματάκια, βάλαν τους Έλληνες να μαλώνουν μεταξύ τους και οι Έλληνες μάλλον και διχοτομήθηκε όλη αυτή η περιοχή. Το Διέρη Βασίλευε δεν ήταν μόνο των Άγγλων και των Γάλλων ως απεικιοκρατικές δυνάμεις. Το Διέρη Βασίλευε είναι και σήμερα που μπορεί να εφαρμοστεί. Βέβαια θα ήταν καλύτερα να διχοτομηθεί η Συρία παρά να διχοτομηθεί και η Ευρώπη και η Συρία στο τέλος, δεν είναι? Κάτι που πολλοί λένε ότι η Ευρώπη σήμερα πραγματικά κινδυνεύει από παντού. Δεν είναι μόνο τα τρομοκρατικά χτυπήματα, είναι και αυτό που δεν έκανε η Ευρώπη που στο τέλος γυρνάει μπούμεραγκ. Και είναι και το ευρώ και είναι η οικονομία και είναι οι άνθρωποι που είναι ανικανοποίητοι. Αν οι άνθρωποι είναι ανικανοποίητοι και δεν έχουν να φάνε ένα πιάτο φαγητό, τότε ξεσηκώνονται ή νιώθουν άσχημα. Και αν είναι οι περισσότεροι ψυχοπαθείς, τι θα τους κάνεις? Και ήταν που ήταν τόση με κατάθλιψη στην Ευρώπη, τώρα που γίνονται και όλα αυτά, βέβαια δεν είναι μαύρα. Υπάρχει ελπίδα, υπάρχει χαρά. Πλησιάζουν τα Χριστούγεννα. Ο κόσμος θα ξαναγιορτάσει την γέννηση του Χριστού. Οι απόδημοι την γιορτάζουν πολύ καλύτερα γιατί ενώνονται στις θρησκευτικές μας γιορτές. Ο Χριστός γεννήθηκε σε μια εποχή που ήταν τόσο άσχημη. Ήταν τότε που οι Ρωμαίοι κάναν το Διέρη Βασίλευε εναντίον των Ελλήνων και όχι μόνο. Και όμως, από τότε μέχρι τώρα κατάφερε η ανθρωπότητα να δημιουργήσει τόσα μεγάλα θαύματα όπως ο διαφωτισμός, όπως οι διάφορες εκφάνσεις της αρχαίας ελληνικής φιλοσοφίας στα πολιτεύματα τα σύγχρονα. Δημιουργήθηκε η βιομηχανική επανάσταση, η οποία βέβαια δεν θεωρείται πλέον θαύμα, γιατί η βιομηχανική επανάσταση έφερε αυτή την τεχνολογία και αυτή την οικολογική καταστροφή. Οπότε δεν μπορώ να την πω ως το μεγάλο θαύμα. Όλων των πραγμάτων μέτρο είναι ο άνθρωπος. Όλα είναι για καλό, αν τα χρησιμοποιούμε για καλό. Και χωρίς συμφέροντα, όχι τα λεφτά. Ναι. Έχουμε φτάσει να είμαστε τι φοράμε ακριβά, τι έχουμε πάνω μας, περιδέρεα και οι άντρες ρολόγια. Όχι τι είμαστε, αλλά τι έχουμε. Ναι, δεν γίνεται. Αυτό το πράγμα πρέπει να σταματήσει. Γιατί αν σταματήσει αυτό, τότε θα σταματήσει και η τρομοκρατία, πιστεύω, ή τουλάχιστον θα ελαττωθεί. Όσο βέβαια υπάρχει ο άνθρωπος και δεν είναι εμπνευσμένος από την ειρήνη του Θεού και την αγάπη του Θεού, την πραγματική ειρήνη και αγάπη, θα δημιουργεί δυστυχώς τρομοκρατία. Να αναμένουμε ότι αυτό το Ισλαμικό χαλιφάτο θα πάρει σάρκα και οστά και σε γεωγραφικά σύνορα και με γεωγραφικά σύνορα. Δεν θέλω να το σχολιάσω αυτό, διότι αν είναι κακό, το κακό δεν πρέπει να το προτρέχεις και να το λες. Αν είναι καλό, αυτό διαβάζουμε τουλάχιστον. Ναι, το ξέρω, μα και εγώ το διαβάζω. Αν είναι καλό το Ισλαμικό χαλιφάτο να έχει μια περιοχή, αλλά όμως να μην επιτίθεται σε κανέναν και να σταματήσουν να επιτίθενται, βέβαια αυτό αναιρεί το βιβλίο του Φουάτ Χουσέιν, που λέει το οποίο λέει ότι δεν θα σταματήσει αυτό το πράγμα, θα γίνει πόλεμος εναντίον του δυτικού πολιτισμού και των απίστων. Αυτό το The Second Generation of Al-Qaeda. Πόλεμος όλων των... Συντονισμένος πόλεμος. Λέει, αυτό όμως το λέει ο Ιορδανός δημοσιογράφος. Προσωπικά πιστεύω ότι ο κόσμος έχει μέλλον ειρήνης. Η ειρήνη βέβαια έρχεται μετά από πολέμους, μετά από τοπικούς πολέμους. Αυτό είχε πει δυστυχώς και ο Κίσιντζερ, τον οποίο δεν συμπαθούμε καθόλου. Τι είπε ο Κίσιντζερ? Ότι θα γίνονται τοπικοί πόλεμοι, οι οποίοι θα έχουν σχέση με τη διαφορά του πολιτισμού και ότι αυτοί που δεν θα έχουν λεφτά και τρόφιμα θα επιτίθενται τον άλλον και άλλοι θα πρέπει να έχουν όπλα για να τα ασφαλίσουν, πράγμα που γίνεται τώρα με όλες τις κλοπές. Αλλά τώρα αυτοί τα λένε από πριν επειδή έχουν τέτοια διείσδυση, δυνότητα διείσδυσης και μπορούν να τα δουν καθαρά, ή είναι επειδή τα δημιουργούν?
τα δημιουργούν και είναι μέσα σε κέντρα αποφάσεων που παίρνουν αποφάσεις ώστε να δημιουργηθούν αυτές οι ροπές που θα επιφέρουν. Δεν ξέρω, κυρία Μιχαλίδου, γιατί δεν ανήκω σε αυτούς. Αυτό μόνο που καταλαβαίνω με την πολύ απλή μου ερευνητική διαισθητική ικανότητα και την ακαδημαϊκή σας μόρφωση. Δεν έχω μεγάλη ιδέα για τον εαυτό μου. Δεν πιστεύω ότι... Είστε Ισλαμολόγος, θρησκεολόγος, διδάσκετε, ασχολείστε, διαβάζετε. Πιστεύω ότι κάνουμε λάθη οι άνθρωποι στις εκτιμήσεις μας. Ακόμα και αυτοί που λένε κάποιοι άλλοι ότι διαμόρφωσαν την πολιτική και την οικονομία του σήμερα, κάθε άλλο από τη χαρούμενη θα έπρεπε να είναι, διότι όλα έχουν καταρρεύσει, και το οικονομικό σύστημα και το πολιτικό και το κοινωνικό και η οικογένεια. Αν λοιπόν υπάρχουν κάποιοι οι οποίοι τα σχεδίασαν αυτά, κάθε άλλο από χαρούμενοι πρέπει να είναι. Και η αντίσταση? Η αντίσταση, ευχαριστώ πολύ, είναι από την οικογένεια. Όσο καλύτερη οικογένεια έχουμε, όσο πιο δεμένη, όσο πιο εκπαιδευμένη, η οικογένεια αυτή θα απαιτήσει σωστό κοινωνικό σύστημα, ορθότερα σχολεία, πιο δυνατή άμυνα, πιο σωστή αστυνόμευση, πιο καλή προσευχή στην εκκλησία όταν πάμε. Μιλώ για μας. Μου έλεγε κάποιος μουσουλμάνος: πάτε στην εκκλησία σας, είναι σαν σταθμός τρένου. Τι λέω, γιατί είναι σταθμός τρένου? Να, λέει, όλοι μιλάτε, μπαίνετε, βγαίνετε, πράγματα είναι αυτά. Εμείς πάμε, γονατάμε κάτω. Είσαστε άνδρες και γυναίκες, κάνετε φλερτ. Μουσουλμάνος τώρα μου το έλεγε. Όχι τζιχαντιστής, μουσουλμάνος. Η γυναίκα του λέει: σώπα, τι της λες τέτοια πράγματα? Δεν είπαμε να τα λέμε μόνο εμείς? Λέει αυτός: όχι να της τα πω, αυτή διδάσκει. Μια καλύτερη εκκλησία, μια καλύτερη θρησκεία. Ο Θεός και η θρησκεία είναι κάτι άλλο. Η εκκλησία και η Ούμμα στους μουσουλμάνους, η κοινότητα, η δικιά μας εκκλησία ως γήινος οργανισμός, είναι οργανωμένη από τους ανθρώπους. Οι άνθρωποι πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί. Σε διάφορες χώρες που πάω ως επισκέπτρια καθηγήτρια, γνωρίζω ανθρώπους στις κοινότητες. Ωραία η κοινότητα του Cambridge, της Νέας Υόρκης, εκεί στο New Jersey, οι ελληνικές κοινότητες. Και μετά αρχίζουν και μου λένε τα προβλήματα τους, επειδή συνήθως μένω ένα εξάμηνο. Και βλέπεις ότι οι Έλληνες αγωνίζονται να επιβιώσουν σε μια ξένη χώρα. Αγωνίζονται γιατί συγκρίνονται με τους άλλους. Συγκρίνονται με τις Ισλαμικές κοινότητες, με τις τουρκικές κοινότητες. Πάει ο Έρντογαν στην Κίνα, λέει: ήρθα να βοηθήσω τους αδερφούς Κινέζους, μουσουλμάνους. Πού είναι η Ελλάδα στην Κίνα, ρωτούν οι Έλληνες οι οποίοι εργάζονται εκεί. Υπάρχει αυτή η σύγκριση εδώ. Όταν είμαστε στην Κύπρο δεν το νιώθουμε αυτό. Ο ελληνισμός δεν είναι υπό απειλή. Αλλά για να έχουμε τις ελληνικές αξίες, τις ολυμπιακές αξίες του πολιτισμού και της γνώσης εξαπλωμένες σε όλο τον κόσμο, χρειαζόμαστε όχι μόνο τη βοήθεια των αποδήμων για την Ελλάδα και την Κύπρο, αλλά και τη βοήθεια της μητέρας πατρίδας, της Ελλάδος και της Κύπρου προς τους αποδήμους και τις κοινότητες τους. Και αυτοί να μας βοηθούν εμάς. Αυτό το πράγμα το κάνουν οι μουσουλμάνοι. Καλώς το υπογραμμίζετε. Φτάσαμε στο τέλος αυτής της εκπομπής και έτσι με πολύ ευχάριστο τόνο αυτό που δώσατε προς το τέλος για τους αποδημούς μας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε και τον κόσμο που μας παρακολούθησε. Και εγώ ευχαριστώ. Καλή και καλά Χριστούγεννα. Να είστε καλά.